Όλους από την όμορφη μας Θεσσαλονίκη. Έχετε παρατηρήσει ότι σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης μας υπάρχουν αρχαίοι ελληνικοί ναοί? Έχετε παρατηρήσει ότι πάρα πολλά ξενοδοχεία και πάρα πολλές τράπεζες και πάρα πολλά δημόσια κτίρια σε όλο τον κόσμο δείχνουν να έχουν επηρεαστεί από την αρχαία Ελλάδα? Ωραία. Τραβήξτε λοιπόν σε όσα ξέρατε μέχρι σήμερα ένα τεράστιο χ, καθώς όλα αυτά τα κτίρια δεν τα έφτιαξαν ούτε Ελβετοί, ούτε Αυστριακοί, ούτε Αμερικάνοι, ούτε Καναδοί, ούτε Γάλλοι, ούτε Γερμανοί. Αυτά τα κτίρια κατά 99% τα έφτιαξαν Έλληνες. Κατά 99% Έλληνες. Σίγουρα με την σύμπραξη διαφόρων τοπικών εργατών, αλλά τα φτιάξαν Έλληνες. Καλώς ήλθατε στην μεγαλύτερη συνωμοσία που έχει γίνει ποτέ κατά της ανθρωπότητας και εννοείται κατά της αρχαίας Ελλάδας και κατά της σύγχρονης Ελλάδας. Επαναλαμβάνω, για όσους δεν μπορούν να χωνέψουν αυτήν την απίστευτα, τεράστια, μα πάρα πολύ τεράστια συνωμοσία που αυτήν τη στιγμή που μιλάμε τώρα εκτελήσεται εναντίον της Ελλάδας και εναντίον του ελληνισμού και εναντίον του φωτός που πρεσβεύει αυτός ο τεράστιος πολιτισμός μας. Η σημερινή εκπομπή είναι οπωσδήποτε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν μάθει να αμφισβητούν. Οι φωτογραφίες που θα σας δείξω και αυτά που θα σας διηγηθώ θα σας αφήσουν πραγματικά άφωνους και θα σας πείσουν ότι όσα μάθατε στο σχολείο για άλλη μια φορά, όπως και στα θέματα του χριστιανισμού, είναι όλα ψέματα. Όλα είναι ψέματα. Δεν έχουμε μάθει στο σχολείο σχεδόν καμία απολύτως αλήθεια. Όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, σας συστήνω οπωσδήποτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αυτό, να κάνετε like στην σημερινή εκπομπή και να την κοινοποιήσετε, καθώς αυτά που θα ακούσετε είναι ανεπανάληπτα. Είτε μιλάω για χριστιανισμό, είτε μιλάω για επικαιρότητα, είτε μιλάω για αρχαία Ελλάδα, η έρευνα μου είναι πρωτοποριακή. Είμαι άνθρωπος ο οποίος στηρίζομαι σε πηγές, διαβάζω τουλάχιστον 2 με 3 ώρες την ημέρα και αυτά που ακούτε είναι πέραν για πέραν αλήθειες και πραγματικά ιστορικά γεγονότα, έτσι όπως δεν πρόκειται να σας τα πει κανένας απολύτως έξω στην κοινωνία ή στο σχολείο. Οπότε κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Τώρα, για όσους δεν με ξέρετε, οι φίλοι του καναλιού με φωνάζουν θετικό. Το κανάλι λέγεται Θετική Δοπαμίνη. Το κανονικό όνομα είναι Γιάννης Καραγιαννίδης, κατοικώ στη Θεσσαλονίκη και με πάρα πολύ μεγάλη υπερηφάνεια σας παρουσιάζω την σημερινή εκπομπή σχετικά με την Ταρτάρια, το μεγάλο βασίλειο το οποίο χάθηκε και το οποίο το έχουν εξαφανίσει από την ανθρωπότητα. Θα ήθελα να κάνω μια πάρα πολύ σημαντική διευκρίνηση προς όλους τους τηλεθεατές. Η λέξη Ταρτάρια δεν με βρίσκει σύμφωνο. Η λέξη Ταρτάρια δεν με βρίσκει καθόλου σύμφωνο. Και αυτό διότι έχει να κάνει με την Ρωσία. Έχει να κάνει με τους Τάταρους, όπως καταλαβαίνετε, και δεν έχει να κάνει με τους Έλληνες. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο ίσως κάποια στιγμή στο μέλλον θα πρέπει οι ιστορικοί οι οποίοι ερευνούν το θέμα της Ταρτάρια να βρουν κάποια καλύτερη λέξη, καθώς όλα δείχνουν ότι η Ταρτάρια και οι κάτοικοι της Ταρτάρια επηρεάστηκαν σε πολύ μεγάλο βαθμό από την αρχαία ελληνική σκέψη, από τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, από τις αρχαίες ελληνικές τέχνες. Άρα πρόκειται για έναν παγκόσμιο πολιτισμό, επαναλαμβάνω, παγκόσμιο πολιτισμό, ο οποίος
κατά 99% έχει εμποτιστεί από τους αρχαίους Έλληνες και κάποιοι τους εξαφάνισαν. Πάμε λοιπόν σήμερα να ξεκινήσουμε σιγά σιγά την εκπομπή μας και να πούμε τελικά ποια είναι αυτή η μεγάλη χαμένη αυτοκρατορία της Ταρτάρια, ποιοι φρόντισαν να την διαγράψουν από την επίσημη ιστορία της ανθρωπότητας και αν είναι δυνατόν πώς μπόρεσαν και εξαφάνισαν αυτήν την μεγάλη αυτοκρατορία από τα βιβλία, από τις μνήμες και από τους χάρτες των ανθρώπων. Ξεκινάω με τη σημερινή ανάλυση. Η ιστορία της Ταρτάρια έχει γίνει αντικείμενο γοητείας για πολλούς ερευνητές και θεωρητικούς συνωμοσίας. Η άνοδος και η πτώση αυτού του ενιγματικού πολιτισμού έχει πυροδοτήσει συζητήσεις και εικασίες με ορισμένους να υποστηρίζουν ότι η ύπαρξη της Ταρτάρια διαγράφτηκε σκόπιμα από την ιστορία. Όπου χρειάζεται θα το τονίζω 2 φορές. Διαγράφτηκε σκόπιμα από την ιστορία. Αυτό το άρθρο που σήμερα θα σας αναλύσω εμβαθύνει στην ενδιαφέρουσα ιδέα της διαγραφής της Ταρτάρια, αντλώντας πληροφορίες από πρόσφατα αποχαρακτηρισμένα έγγραφα της CIA και εξερευνώντας διάφορες πτυχές του πολιτισμού των Ταρτάριων. Και φυσικά πριν μπω στην ανάλυση να υπενθυμίσω ότι σήμερα υπάρχει δημοσκόπηση η οποία λέει υπήρξε η μεγάλη αυτοκρατορία της Ταρτάρια, γνωρίζατε για αυτήν? Ένα 45% γράφει πως ναι, υπήρξε. Ένα 10% λέει δεν υπήρξε, είναι μύθος. Και αυτοί που το έχουν ψηφίσει θα ήθελα μετά να γράψουν κάτω από τα σχόλια όταν θα έχουν παρακολουθήσει όμως ολόκληρη την εκπομπή. Επαναλαμβάνω, όταν θα έχουν παρακολουθήσει ολόκληρη την εκπομπή, καθώς τα ντοκουμέντα που θα δείξω και οι φωτογραφίες που θα δείξω και αυτά που θα διαβάσω σε λίγο, περιμένω να τους μεταπίσουν. Τρίτη απάντηση, δεν την έχω ακουστά, 20%, και πρώτη φορά ακούω για την Ταρτάρια, απαντάει το 26%. Οπότε έχουμε να πούμε και να αναλύσουμε σήμερα στην εκπομπή πάρα πολλά πράγματα. Ξεκινάω λοιπόν. Τι είναι η Ταρτάρια? Πριν εμβαθύνουμε στην διαγραφή της Ταρτάρια από την ιστορία, είναι απαραίτητο να καταλάβουμε τι αντιπροσωπεύει η Ταρτάρια. Η Ταρτάρια αναφέρεται σε μια αρχαία αυτοκρατορία που υποτίθεται ότι άκμασε στην κεντρική και την ανατολική Ευρώπη και έχει χρονολόγηση από τον 14ο αιώνα. Ένα μεγάλο μέρος της ιστορίας της Ταρτάρια παραμένει τυλιγμένο στο μυστήριο, ο υποτιθέμενος προηγμένος πολιτισμός καθώς και τα αρχιτεκτονικά θαύματα έχουν κεντρήσει τον ενδιαφέρον των ερευνητών, ιδίως όμως των ιστορικών. Εδώ θα ήθελα να σας πω κάτι σχετικά με τη χρονολόγηση. Μην ακούτε τις επίσημες χρονολογήσεις που δίνουν διάφοροι ιστορικοί. Σας παρακαλώ πολύ, μην ακούτε και μην πιστεύετε τις επίσημες χρονολογήσεις της ιστορίας που δίνουν διάφοροι ιστορικοί. Είναι όλες, όπως θα αποδείξουμε σε μελλοντικά βίντεο, βασισμένες σε κληρικούς της Εκκλησίας. Όλες οι χρονολογήσεις της ιστορίας έχουν αλλοιωθεί από κληρικούς της Εκκλησίας, που σημαίνει ότι σε επόμενα επεισόδια, γι' αυτό κάντε εγγραφή, σε επόμενα επεισόδια θα αναλύσουμε πώς έχουν αλλοιώσει την χρονολόγηση οι κληρικοί της Δύσης και για ποιο λόγο έχει τόσο μεγάλη σημασία για να αλλάξει ολόκληρη η ιστορία των ανθρώπων. Και πιστέψτε με, θα το κάνω. Όπως κάνω και σήμερα. Όπως έκανα και στο προηγούμενο το βίντεο, όπου μίλησα για τους τουλάχιστον 8 χαμένους αρχαίους πολιτισμούς των ανθρώπων αρχής γενομένης από το 26.000 π.Χ. Μιλάμε για μία
χρονική περίοδο 28 έως και 30.000 ετών, και είμαι σίγουρος ότι αυτή η περίοδος πηγαίνει ακόμα πιο πίσω στον χρόνο, ότι οι άνθρωποι έχουν ζήσει και έχουν υπάρξει και έχουν μεγαλουργήσει ως όντα πριν από χιλιάδων ετών, και η επίσημη ιστορία είναι ολόκληρη παραχαραγμένη και από την Εκκλησία αλλά και από τους δοσίλογους φίλους ιστορικούς της Εκκλησίας πάλι. Και συνεχίζουμε. Η μυστήρια διαγραφή της Ταρτάρια από τα ιστορικά αρχεία. Η αντίληψη ότι η Ταρτάρια διαγράφτηκε σκόπιμα από την ιστορία προέρχεται από την παρατήρηση ότι οι πληροφορίες για αυτήν την αρχαία αυτοκρατορία είναι σπάνιες και κατακερματισμένες. Πολλά ιστορικά αρχεία, χάρτες και αναφορές που κάποτε ανέφεραν την Ταρτάρια έχουν εξαφανιστεί ή αλλοιωθεί. Από ποιους? Τι πιστεύετε? Αυτή η περίεργη απουσία έχει τροφοδοτήσει εικασίες για μια σκόπιμη συγκάλυψη για να κρύψει την αληθινή σημασία και τη συμβολή της Ταρτάρια στην ανθρώπινη ιστορία. Τα έγγραφα τώρα της CIA. Πρόσφατα αποχαρακτηρισμένα έγγραφα της CIA έχουν προσθέσει λάδι στη φωτιά στις θεωρίες συνωμοσίας της Ταρτάρια. Αυτά τα έγγραφα αποκαλύπτουν ενδιαφέροντα αποσπάσματα πληροφοριών για την Ταρτάρια, συμπεριλαμβανομένων αναφορών στην ύπαρξή της, την προηγμένη τεχνολογία και την παγκόσμια επιρροή της. Μείνετε μαζί μου, θα το δούμε στη συνέχεια της εκπομπής. Ενώ όμως η αυθεντικότητα και η αξιοπιστία αυτών των εγγράφων συζητούνται, παρέχουν ένα επιπλέον στρώμα ίντρικας και εικασιών γύρω από την διαγραφή της Ταρτάρια. Και συνεχίζουμε με την αποκάλυψη της ιστορίας της Ταρτάρια. Οι προσπάθειες για την αποκάλυψη της ιστορίας της Ταρτάρια οδήγησαν τους ερευνητές σε ένα άκρος συναρπαστικό ταξίδι. Οι αρχαιολογικές ανασκαφές, οι γλωσσικές αναλύσεις καθώς και οι μελέτες έχουν ρίξει φως στον πολιτισμό της Ταρτάριας. Συγκεντρώνοντας κομμάτια αποδεικτικών στοιχείων, οι ερευνητές άρχισαν να συνθέτουν επιτέλους μια πιο ξεκάθαρη εικόνα αυτής της αρχαίας αυτοκρατορίας, του πολιτισμού της και των επιτευγμάτων της. Θα ήθελα να βάλω μια άνω τελεία και να σας πω ότι πολλοί πιστεύουν ότι η Ταρτάρια έχει σχέση με τους Ρώσους μόνο. Δεν έχει σχέση με τους Ρώσους ή δεν έχει σχέση μόνο με τους Ρώσους. Η αυτοκρατορία της Ταρτάρια, όπως θα με ακούτε να λέω συνεχώς, έχει κατά 99,99% σίγουρα σχέση με τους αρχαίους Έλληνες και πιο συγκεκριμένα με μία αρχαία ελληνική φυλή για την οποία θα μιλήσουμε στο μέλλον, η οποία έπαιξε κέριο ρόλο σε αυτήν την αυτοκρατορία, που σημαίνει ότι όσοι από εσάς θέλετε να μάθετε ποιο ήταν αυτό το αρχαίο φύλο το οποίο έπαιξε τόσο μεγάλο ρόλο, κάντε εγγραφή και να περιμένετε αυτήν την εκπομπή στο άμεσο μέλλον. Λοιπόν, πάμε τώρα στον προηγμένο πολιτισμό της Ταρτάρια. Μία από τις αξιοσημείωτες πτυχές της Ταρτάρια είναι ο προηγμένος πολιτισμός της, και πιστέψτε με, ήταν πάρα πολύ προηγμένη. Πιστέψτε με, ήταν πάρα πολύ προηγμένη. Οι ερευνητές ισχυρίζονται ότι η Ταρτάρια διέθετε εξελιγμένες αρχιτεκτονικές τεχνικές, περίπλοκο σχεδιασμό πόλεων και προηγμένες υποδομές που ήταν πολύ μπροστά από την εποχή τους, και φυσικά σε κάποιες περιπτώσεις πολύ μπροστά και από την δική μας εποχή. Τα απομεινάρια της αρχιτεκτονικής της Ταρτάρια, που θα δείξω σε λιγάκι, όπως τα ενιγματικά ερείπια της Ταρτάρια που βρέθηκαν σε διάφορα μέρη ολόκληρου του κόσμου, επαναλαμβάνω, ολόκληρου του κόσμου, χρησιμεύουν ως δελεαστικές ενδείξεις για την κάποτε ακμάζουσα ύπαρξη της αυτοκρατορίας. Και συνεχίζουμε με την μεγάλη αυτοκρατορία της Ταρτάρια. Σύμφωνα με ορισμένες θεωρίες, η Ταρτάρια
δεν ήταν απλώς ένας απομονωμένος πολιτισμός κάπου στη Σιβηρία, αλλά μια τεράστια αυτοκρατορία που άσκησε την επιρροή της παγκοσμίως και είχε την βάση της στους Έλληνες. Οι υποστηρικτές αυτής της ιδέας προτείνουν ότι η εμβέλεια της Ταρτάριας εκτινόταν, ακούστε, πολύ πέρα από τα γνωστά της εδάφη, δηλαδή Ρωσία-Σιβηρία, με συνδέσεις με άλλους αρχαίους πολιτισμούς όπως είναι η Μάγια, οι Αιγύπτιοι, οι Σκανδιναβοί, οι Ιθαγενείς της Αμερικής και της Αφρικής, η Ινδία και η Κίνα, καθώς κτίρια της αρχιτεκτονικής Ταρτάρια έχουν βρεθεί σε όλο τον κόσμο. Αυτό σημαίνει ότι οι Ιθαγενείς πληθυσμοί που έζησαν κάπου ανάμεσα στον 10ο και 17ο-18ο αιώνα είχαν έρθει σε επαφή με τους κατοίκους της Ταρτάρια, οι οποίοι διέθεταν υπερεξελιγμένες τεχνολογικές μεθόδους προκειμένου να ταξιδεύουν σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Αν είχατε παρακολουθήσει την προηγούμενη μου εκπομπή με τους αρχαίους πολιτισμούς, θα θυμάστε ότι είχα αναφέρει ότι υπήρχαν εκτός από τα αερόπλια, τα Zeppelin, υπήρχαν και πιο μικρά blimps, έτσι λέγονται, με τα οποία μπορούσαν επίσης να διανύουν τεράστιες αποστάσεις σε ολόκληρη τη γη οι κάτοικοι της Ταρτάρια. Αλλά μόνο αυτοί? Όχι. Αν το έκαναν αυτοί, σίγουρα θα το έκαναν και όλοι οι υπόλοιποι. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο βλέπουμε ότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια υπάρχουν κοινά σύμβολα σε όλους τους λαούς. Αυτό σημαίνει ότι τόσο στα πανάρχια χρόνια, όσο και στην προϊστορία, όσο και στην κλασική περίοδο, όσο και σήμερα, δηλαδή πριν λίγες εκατοντάδες χρόνια, υπήρχε τρόπος, επαναλαμβάνω, υπήρχε τρόπος να γίνονται ταξίδια με εναέρια μέσα. Και αυτό είναι κάτι φυσικά που μας το αποκαλύπτει και η ταφόπλακα στον τάφο του Πακάλ, όπου στο Παλένκε φαίνεται ο θεός Πακάλ ότι χρησιμοποιεί μία επτάμενη μηχανή. Αυτήν λοιπόν την επτάμενη μηχανή πότε τη χρησιμοποιούσε, πού πήγαινε, πώς την κατασκεύασε, ποιος του έδωσε την τεχνολογία και τελικά πού εξαφανίστηκε αυτός ο θεός Πακάλ, πού πήγε. Όλα αυτά φυσικά θα τα αναλύσουμε, όπως και όλα τα υπόλοιπα, σε επόμενες εκπομπές, σε αποκλειστικές εκπομπές, για κάθε τι το οποίο είναι τόσο μα τόσο σημαντικό για ανάλυση. Και φυσικά, όπως σας είπα και για τα άλλα θέματα, κάντε εγγραφή όσοι ενδιαφέρεστε να μάθετε περισσότερα πράγματα. Τώρα, συνεχίζουμε. Η ταρταριανή γλώσσα. Η γλώσσα που ομιλείται από τους Ταρταριανούς παραμένει μία άλλη ενδιαφέρουσα πτυχή. Αν και υπάρχουν περιορισμένες διαθέσιμες πληροφορίες, η γλωσσική ανάλυση υποδηλώνει ότι η ταρταριανή γλώσσα είχε μοναδικά χαρακτηριστικά και θα μπορούσε να έχει επηρεάσει άλλες γλώσσες της περιοχής. Η αποκάλυψη των μυστικών αυτής της αρχαίας γλώσσας θα μπορούσε να προσφέρει περαιτέρω πληροφορίες για την ιστορία και τις αλληλεπιδράσεις της Ταρτάρια με γειτονικούς πολιτισμούς και πληθυσμούς. Και συνεχίζουμε με την ταρταριανή αρχιτεκτονική και υποδομή. Εδώ είναι που θα ήθελα να έχω την αμέριστη προσοχή σας, καθώς αυτά που θα σας δείξω τώρα είναι μοναδικά. Ετοιμαστείτε να πάθετε σοκ, γιατί αν πιστεύετε ότι αυτό εδώ το έχτισαν τίποτα Βέλγοι και τίποτα Ελβετοί και Γάλλοι, είστε πάρα πολύ γερασμένοι. Αυτό το κτίριο πίσω μου, το βλέπετε? Λοιπόν, σε λιγάκι, τόσο το βίντεο αυτό, τη φωτογραφία αυτή, όσο και άλλες που θα σας δείξω, παρατηρήστε λίγο λεπτομέρεια στις σκάλες.
παρατηρήστε τους μεάνδρους, παρατηρήστε τους κύονες, παρατηρήστε, πλην φυσικά εμού, έτσι, παρατηρήστε λίγο τα αγάλματα, παρατηρήστε το μέγεθος που έχει αυτό το κτίριο και πείτε μου λοιπόν ότι είστε πεπισμένοι ότι αυτά εδώ τα έχτισαν οι ακαλλιέργητοι, οι Γαλάτες, οι οποίοι σήμερα κατοικούν στις Βρυξέλλες. Αυτό το κτίριο που βλέπετε και το οποίο σε λιγάκι θα σας το δείξω και από πίσω και καταρχάς δείτε λίγο το μέγεθός τους, είναι να απορεί κανείς και να σκέφτεται, ρε εσείς, μήπως οι αρχαίοι Έλληνες ήταν γιγαντές, δηλαδή δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν τέτοια ογκοδέστατα, τεράστια κτίρια σε όλο τον κόσμο και μέχρι σήμερα όλοι να συνεχίζουν υπνοτισμένοι να μην τα βλέπουν. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, χτυπιόμουν και έλεγα είναι δυνατόν σε όλη τη γη, όπου μπορείς να φανταστείς, και στην Κορέα και στο Πεκίνο και στην Ινδία και στην Αυστρία και στην Σκανδιναβία, παντού και στην Λατινική Αμερική και στην Αμερική και στις ΗΠΑ και στον Καναδά, είναι δυνατόν έλεγα παντού να υπάρχουν ελληνικά κτίρια? Δηλαδή συγγνώμη έλεγα, ακούστε, συγγνώμη έλεγα, είναι δυνατόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι να ήταν τόσο φοβερά φιλέλληνες? Μήπως η περίοδος του διαφωτισμού και της αναγέννησης με την οποία μας έχουν υπνοτίσει στα σχολεία, με την οποία μας έχουν κάνει πλήση εγκεφάλου, διαφωτισμός και αναγέννηση, μήπως αυτές οι περίοδοι δεν ήταν αυτό το πράγμα, αλλά μήπως αυτές οι περίοδοι ήταν εποχή της ελληνικής Ταρτάρια? Μήπως όλες αυτές οι κατασκευές, οι τεράστιες, οι ογκοδέστατες που έχουν γίνει παγκοσμίως έγιναν όντως από Έλληνες μηχανικούς, γλύπτες? Είναι δυνατόν αυτά να τα κατασκεύασαν οι Βέλγοι? Δείτε λίγο και άλλες φωτογραφίες. Θα σας δείξω λίγο και αυτό εδώ. Δείτε εδώ. Αυτή είναι ακόμα μια φωτογραφία από το εσωτερικό του. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό εδώ να το έχτισαν οι Βέλγοι, καθώς σήμερα δεν χτίζονται αυτά τα πράγματα από τους Βέλγους και δεν χτίζονται γενικά παγκοσμίως πλέον τέτοια έργα, που σημαίνει ότι αυτό που βλέπετε τώρα μπροστά σας, αγαπητοί μου τηλεθεατές, είναι κτίσμα το οποίο δεν προέρχεται από χέρι Βέλγου αλλά Έλληνα. Και προχωράμε. Έχουμε κι άλλο να δείξουμε. Λοιπόν, δείτε λίγο αυτήν εδώ τη φωτογραφία, η οποία είναι από το 1827. Αν έχετε την απορία, να δω λίγο αν μπορέσω να φανώ κι εγώ στην οθόνη, εδώ, λοιπόν. Αν έχετε λοιπόν την απορία, αυτό το κτίριο είναι από το 1827 και μας λένε ότι είναι πάλι το ίδιο με το προηγούμενο, Justizpalast, στο Βέλγιο, που σημαίνει τι? Ότι είναι το παλάτι δικαιοσύνης ή αλλιώς το Υπουργείο, θα λέγαμε, δικαιοσύνης. Αυτό εδώ που βλέπετε τώρα μπροστά σας είναι από το 1827 και θα ήθελα για άλλη μια φορά να σταματήσω την εκπομπή και να σας πω να κάνετε like και κοινοποίηση οπωσδήποτε την σημερινή εκπομπή, καθώς αν δεν δει ο κόσμος αυτήν την εκπομπή σήμερα, δεν υπάρχει περίπτωση οι Έλληνες να βγουν επιτέλους από τον ύπνο τους. Δεν υπάρχει περίπτωση, αν δεν κοινοποιηθεί αν δεν κοινοποιηθούν αυτά που έχω δείξει μέχρι τώρα και αυτά που θα δείξω και σε λιγάκι στην εκπομπή, δεν πρόκειται οι Έλληνες να ξυπνήσουν. Δεν πρόκειται να καταλάβουν ότι όλος αυτός ο πολιτισμός που διαφημίζεται πλέον ως Ταρτάρια, στην ουσία του ήταν αρχαίος ελληνικός. Λοιπόν, αυτή η φωτογραφία είναι από το 1827. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε και άλλη φωτογραφία. Δείτε εδώ.
Δείτε εδώ. Απίστευτο, έτσι. Λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπετε τώρα μπροστά σας, αγαπητοί μου τηλεθεατές, όσο και αν δεν το πιστεύετε, όσο και αν παθαίνετε απανωτά εγκεφαλικά, ξέρετε τι είναι? Δεν είναι στην Αθήνα. Εννοείται. Δεν είναι στην Αθήνα αυτό το κτίριο. Γνωρίζει κάποιος αυτό το κτίριο που είναι και ποιο είναι? Θέλετε να πάθετε κι άλλο εγκεφαλικό? Αυτό το κτίριο που βλέπετε τώρα μπροστά σας υποτίθεται είναι το ίδιο κτίριο που σας έδειξα πριν από λίγο, που έμοιαζε με αρχαίο ελληνικό ναό από το 1827. Είναι το Υπουργείο Δικαιοσύνης του Βελγίου. Είναι το Justizpalast του Βελγίου. Το παλάτι της δικαιοσύνης του Βελγίου. Κατά πιστή μετάφραση. Το παλάτι της δικαιοσύνης του Βελγίου. Η ίδια φωτογραφία λοιπόν που σας έδειξα, υποτίθεται πριν από λίγο, που είναι του 1827, η εξέλιξή του είναι αυτό εδώ. Το πιστεύετε? Δεν υπάρχει περίπτωση. Το 1827 να ήταν ένας απλός μικρός αρχαίος ελληνικός ναός, γιατί αυτό μοιάζει να είναι, και το πότε, λίγα χρόνια μετά, έχουμε αυτό. Όπως καταλαβαίνετε, σας έχουν πει ψέματα, σας έχουν γελάσει, σας έχουν ξεγελάσει και έχουν παραμορφώσει και έχουν αλλοιώσει ολόκληρη την ιστορία της ανθρωπότητας. Καθώς αυτό εδώ το κτίριο που βλέπετε τώρα μπροστά σας στις οθόνες σας, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι το ίδιο κτίριο που σας έδειξα από το 1827, καθώς αυτό εδώ το κτίριο μπορεί να είναι πολύ αρχαιότερο, και δεν θα πάρω πίσω ποτέ αυτή τη δήλωση. Επαναλαμβάνω, αυτό το κτίριο που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, για μένα υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να είναι ακόμα πιο αρχαίο από εκείνη τη φωτογραφία που σας έδειξα πριν από λίγο με το 1827, όπου εμφανίζεται πάλι το Υπουργείο Δικαιοσύνης, το Παλάτι Δικαιοσύνης των Βρυξελών στο Βέλγιο. Λοιπόν, και έχουμε και άλλα πολλά να δείξουμε. Να φύγει λίγο αυτή η φωτογραφία, να έρθει κάποια άλλη. Λοιπόν, είναι πάλι αυτή, φεύγει και αυτή. Δείτε λίγο από άλλη όψη. Αυτό εδώ είναι το Παλάτι Δικαιοσύνης. Δείτε λιγάκι πόσο ογκώδες είναι. Μην δίνετε σημασία σε αυτό που νομίζετε ότι βλέπετε με τα μάτια σας. Και φυσικά πάνω δεξιά είναι η Αθηνά, όπως βλέπετε. Εντάξει, υπάρχει η θεά Αθηνά. Μένω πραγματικά έκθαμβος και εκστασιάζομαι. Η Αθηνά, όπως βλέπετε τώρα εμένα, βρίσκεται ακριβώς εδώ. Για να μπορέσω πιο πολύ... Κάτσε. Νάτινα. Αυτή εδώ είναι η Αθηνά. Και δεν υπάρχει περίπτωση οι άγαρμποι, οι άτεχνοι, δεν υπάρχει περίπτωση οι άνθρωποι της Ευρώπης, τους έχουμε δει να φτιάχνουν αγάλματα, να έχουν φτιάξει αυτό εδώ το κτίριο. Έχουν φτιάξει, έχουν στήσει εκεί πέρα και καλά τις σκαλωσιές, αλλά τι σας έδειξα πριν από λίγο? Ότι το κτίριο είναι ολόιδιο. Και είναι ολόιδιο, είμαι σίγουρος, εδώ και πάνω από 300 και 400 χρόνια. Το μόνο που κάνουν στην ουσία είναι απλά να το ξαναπερνάνε μια βαφή, να το βάφουν. Και ουσιαστικά λόγω των αυτοκινήτων και λόγω της ρύπανσης των αυτοκινήτων, ωραία, προκαλείται αλλαγή στο χρώμα αυτού του κτηρίου, το οποίο αν το παρατηρήσετε πάρα πολύ καλά και λεπτομεριακά, θα δείτε ότι δεν υπάρχει περίπτωση ούτε στο δισεκατομμύριο αυτό το ογκωδέστατο και τεράστιο πράγμα να το έχτισαν Γάλλοι.
Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό το κτίριο είναι σαν να το έχουν χτίσει Έλληνες γίγαντες. Έλληνες γίγαντες τεχνίτες. Δεν μπορείς διαφορετικά να το σκεφτείς. Το μόνο που σου μένει μετά να σκεφτείς είναι ότι πρέπει να ήταν άνθρωποι του δικού μας αναστήματος, αλλά γίγαντες της διανόησης. Πραγματικοί γίγαντες της διανόησης, άνθρωποι οι οποίοι, των οποίων η ικανότητα να κατασκευάζουν ξεπερνούσε το οτιδήποτε στον κόσμο. Το οτιδήποτε. Και πραγματικά με βλέπετε έτσι που εκστασιάζομαι, καθώς είμαι πεπισμένος 100% ότι αυτά τα κτίρια είναι μεσαιωνικά και είναι από Έλληνες χτισμένα. Πείτε μου λοιπόν πώς βρέθηκαν εκεί οι Έλληνες. Πώς βρέθηκαν εκεί οι Έλληνες, πώς τα κατασκεύαζαν. Άρα οι Έλληνες ήταν απλωμένοι σε όλο τον κόσμο. Οι Έλληνες τεχνίτες, θέλετε να τους πείτε μασόνους, όπου μασόνοι κατασκευαστές, ήταν απλωμένοι σε όλον τον τότε γνωστό κόσμο. Τέτοια κτίρια τόσης ομορφιάς πιστεύετε ότι υπάρχουν σήμερα σύγχρονα στις Βρυξέλλες? Σύγχρονα. Δηλαδή να έχουν κατασκευαστεί πριν 10, 20, 30 χρόνια. Ούτε ένα. Ούτε ένα. Και εδώ ακριβώς έγκυται η αποκάλυψη της απάτης που έχουν κάνει εις βάρος όλους τους λαούς οι διάφοροι δοσύλλογοι επικυρίαρχοι. Καθώς δεν είναι δυνατόν σήμερα να κατασκευαστούν τέτοια κτίρια. Δεν κατασκευάστηκε και δεν κατασκευάζεται ούτε ένα, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Ούτε ένα. Για να δω αν μπορέσουμε να προχωρήσουμε, να δείξω επόμενες φωτογραφίες. Δείτε, είναι το ίδιο κτίριο. Αυτό εδώ. Τώρα, αυτή τη φωτογραφία, αν την παρατηρήσει κάποιος πολύ καλά, εγώ θα πρέπει δυστυχώς να εμφανίζομαι και να φεύγω. Βλέπετε τους κύονες. Τους βλέπετε? Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση αυτό εδώ το κτίριο, το πανέμορφο κτίριο, να το έχτισαν Βέλγοι. Και αν παρακολουθήσει κάποιος πολύ καλά τη φωτογραφία, θα δείτε ότι από κάτω, δείτε λίγο τώρα αυτό εδώ πέρα που θα σας δείξω, δείτε λίγο, από κάτω υπάρχει και συνέχεια. Δείτε λίγο τέρμα κάτω στην οθόνη σας όσο μπορείτε και θα παρατηρήσετε ότι από κάτω, να δω λίγο αν μπορέσω εγώ να μπω λίγο στο φόντο της φωτογραφίας για να σας το δείξω. Λοιπόν, είναι, κάτσε, εδώ. Όχι, πού πάω ρε. Το έχει. Εδώ, ακριβώς εδώ κάτω. Το βλέπετε ότι έχει κι άλλη συνέχεια. Έχει κι άλλη συνέχεια που σημαίνει ότι από κάτω υπήρχε κι άλλο. Και αυτά εδώ επέρονται σήμερα και καυχόνται οι Γάλλοι και οι Βέλγοι ότι τα έχτισαν αυτοί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα δω λίγο αν μπορέσω να βρω την ίδια από το ίδιο πάλι μια άλλη φωτογραφία. Αυτό εδώ. Δείτε λίγο πόσο παλιό μοιάζει. Είναι απίστευτο. Δείτε. Αυτό εδώ το κτίριο είναι πάλι το ίδιο με το προηγούμενο που σας έδειχνα, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Είναι πάλι το ίδιο κτίριο, απλά είναι από παλαιότερη εποχή. Τι βλέπετε? Ότι συνεχώς γίνονταν διάφορες προσθήκες στο διάβα των δεκαετιών ή των αιώνων. Από ποιους γίνονταν λοιπόν αυτές οι προσθήκες? Βλέπετε ότι το κτίριο έχει ξεκινήσει σαν πιο μικρό, σαν πιο μαζεμένο και σιγά σιγά έχει διονγκωθεί. Αυτό ακριβώς είναι το θέμα. Ότι τέτοια κτίρια πρέπει να υπάρχουν οι ανάλογοι τεχνίτες για να τα κατασκευάσουν. Και τώρα ερχόμαστε στην ερώτηση της ημέρας. Είναι δυνατόν κτίρια τέτοιας ομορφιάς και έγλης να κατασκευαστούν από απλούς εργάτες του 17ου, 18ου, 16ου αιώνα? Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση ούτε στο εκατομμύριο. Τέτοια κτίρια τόσο όμορφα να έχουν γίνει από απλούς εργάτες. Λοιπόν, σε λιγάκι θα συνεχίσουμε
με το έγγραφο της CIA, το οποίο το έχω μεταφράσει, το έχω μεταφέρει στα ελληνικά, για να συνεχίσουμε λιγάκι να δω λίγο αν υπάρχουν κι άλλες φωτογραφίες. Υπάρχουν, θα τις βρω. Δείτε λίγο πίσω μου. Άλλο ένα κτίριο το οποίο είναι χαρακτηριστικής τεχνοτροπίας Ταρτάρια. Και σε λίγες ημέρες σας υπόσχομαι, κάντε εγγραφή όσοι, επαναλαμβάνω, με βλέπετε πρώτη φορά, θα ταξιδέψω στην Βαρκελόνη και θα σας τα δείχνω ζωντανά αυτά τα κτίρια με αποδείξεις ότι δεν είναι κατασκευασμένα από τους Ισπανούς. Λοιπόν, δείτε λίγο και αυτό. Εγώ πρέπει λίγο να φύγω. Δείτε λίγο αυτό το κτίριο. Αυτό το κτίριο δεν υπάρχει περίπτωση να χτίστηκε τα τελευταία χρόνια. Συνεχίζουμε. Εδώ βλέπουμε έναν χάρτη της Ταρτάρια. Ωραία. Άρα υπήρχε, καθώς την είχαν βάλει στους χάρτες. Εδώ βλέπουμε πάλι το προηγούμενο κτίριο, το οποίο, όπως σας είπα και πριν, βλέπετε τη γραφή, έτσι. Βρυξέλλες, Palais de Justice. Όπα, το πήρε το τέτοιο. Ένα λεπτό. Λοιπόν, Brussels Justice Palace είναι ακριβώς αυτό το οποίο σας ανέλυα τόση ώρα. Αυτό το πανέμορφο το κτίριο, το οποίο δεν υπάρχει περίπτωση να χτίστηκε από άλλον εκτός από ελληνικό χέρι. Συνεχίζουμε. Δείτε λίγο αυτό το κτίριο. Αυτό το κτίριο, αγαπητοί μου τηλεθεατές, όσο και αν παθαίνετε μικροεγκεφαλικά, έπρεπε να έχετε σήμερα γιατρό μαζί σας, αυτό το κτίριο δεν βρίσκεται στην Ελλάδα. Αυτό το κτίριο δεν βρίσκεται στη Σκανδιναβία. Δεν βρίσκεται στην Αυστρία, ούτε Ελβετία, ούτε Γερμανία. Αν και σε όλες αυτές τις χώρες υπάρχουν τέτοια κτίρια. Πώς το εξηγείτε? Τι έκανε ο άλλος? Πήγαινε από το ένα στο άλλο? Τον 18ο αιώνα, 19ο, στην καλύτερη πες. Πήγαινε ο άλλος και έχτιζε τέτοια κτίρια. Τι τους είχε πιάσει? Τους είχε πιάσει όλους αμόκ με τους αρχαίους Έλληνες. Όλοι είχαν τρελαθεί, όλοι είχαν πάθει σοκ και ήθελαν να χτίζουν σαν τους αρχαίους Έλληνες. Τόση λατρεία? Όχι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Υπήρχαν Έλληνες. Ξέρετε που είναι το κτίριο αυτό? Θέλετε να πάθετε σοκ? Αυτό το κτίριο που σας δείχνω τώρα, ξέρετε που είναι? Βρίσκεται στην Αμερική. Αυτό το κτίριο. Στην πόλη του Σικάγκο. Και δείτε λίγο για άλλη μια φορά. Και από τη μία πλευρά, η οποία είναι, κάτσε να το πάω σωστά, κάπου εδώ μεριά. Και από την άλλη μεριά, εδώ, δείτε πάλι τους αρχαίους ελληνικούς σκιώνες που έχουν βάλει. Δεν υπάρχει λοιπόν περίπτωση ούτε και αυτό το κτίριο να χτίστηκε από τους Αμερικάνους. Και εδώ βλέπουμε άλλη μια φωτογραφία του τι σημαίνει η χαμένη αυτοκρατορία της Ταρτάρια. Αυτή είναι μια φωτογραφία από πόλεμο που, όπως μπορείτε να δείτε πάρα πολύ εύκολα, έχουν ισοπεδωθεί τα πάντα. Και δείτε λίγο από πίσω μου που είναι εδώ πάνω, δείτε λίγο αυτό το κτίριο, το θηρίο. Είναι να χτυπιέσαι, είναι να παίρνεις φόρα και να χτυπιέσαι μέρα νύχτα. Αυτό το κτίριο το οποίο βλέπετε τώρα πίσω μου είναι πραγματικά ογκοδέστατο και τεράστιο. Όπως επίσης και το κτίριο το οποίο βρίσκεται, πούντο, αυτό εδώ και το άλλο από δίπλα, και τα δύο τα κτίρια αυτά. Sorry παιδιά, αλλά έχω green screen, έτσι, η εκπομπή είναι ζωντανή όπως πάντα, είναι live και δεν μπορώ να κάνω ούτε ταχυδακτυλουργικά, ούτε μαγικά κόλπα, ούτε τίποτα. Λοιπόν, εντάξει, αυτό εδώ το κτίριο εδώ πάνω, όπως και το διπλανό του, αυτό εδώ, και τα δύο είναι μεγαθύρια και είναι αντιπροσωπευτικά της αρχιτεκτονικής της Ταρτάρια. Και δείτε λίγο και αυτό εδώ το οποίο έπεσε σήμερα, παιδιά, στα χέρια μου, και εδώ θα πάθετε όλοι ένα μικρό σοκ. Αυτό εδώ είναι ένα ταξίδι στην Ταρτάρια. Έτσι λέγεται. Λοιπόν, καταρχάς παρατηρήστε λίγο πόσο ψηλή είναι αυτή η γυναίκα. Πόσο τεράστια είναι. Έτσι, μοιάζει με γίγαντα. Λοιπόν, A Voyage into Tartary. Και γράφει ότι
πήγε κάποιος ηλιογένης, έτσι λέγεται, στην Ταρτάρια και πέρασε από την Ελλάδα και την Τουρκία για να πάει εκεί. Δεν θα σας αποκαλύψω σήμερα παραπάνω, όσοι θέλετε μπορείτε να το ψάξετε μόνοι σας, αλλά αυτό το ταξίδι στην Ταρτάρια κάποια στιγμή στο μέλλον, εύχομαι και ελπίζω να μπορέσω να το μεταφράσω, το έχω βρει ήδη, το έχω προμηθευτεί, να το μεταφράσω στα ελληνικά και να μπορέσω να σας μεταφέρω τι ακριβώς λέει. Η δε ημερομηνία που γράφτηκε το βιβλίο αυτό, να δω λίγο αν μπορέσω να το δείξω, είναι 1689. Γράφτηκε, υποτίθεται, από έναν Γάλλο. Τώρα, το τι αναφέρει μέσα όμως είναι που έχει πολύ μεγάλη σημασία και θα το αφήσω για άλλη φορά και αυτό, οπότε να κάνετε εγγραφή για να μην το χάσετε. Λοιπόν, τώρα, πού βρισκόμαστε? Έδειξα λοιπόν όλες αυτές τις άκρως εντυπωσιακές φωτογραφίες, οι οποίες, παιδιά, πιστέψτε με, δεν είναι οι μοναδικές. Υπάρχουν και άλλες φωτογραφίες από όλο τον κόσμο. Εγώ απλώς ήθελα να δείξω και να αναδείξω το μεγαλείο αυτών των κτίριων και το ανεπανάληπτο τους κάλος, καθώς σήμερα τέτοια κτίρια δεν κατασκευάζονται. Και πάω λοιπόν στο επόμενο, που είναι η ταρταριανή αρχιτεκτονική και υποδομή. Αυτό λοιπόν το θέμα είναι θέμα μεγάλης γοητείας. Το υποτιθέμενο μεγαλείο αυτών των κτιρίων, που χαρακτηρίζεται από περίπλοκα σχέδια, όπως σας έδειξα, κατασκευές μεγάλης κλίμακας και αντισυμβατικά δομικά υλικά, έχει συναρπάσει τους ερευνητές και φυσικά έχει πορώσει και εμένα. Κάποιοι μάλιστα υποστηρίζουν ότι διάσημα ορόσημα, όπως το Συνικό τείχος της Κίνας, το ανέλησα στην προηγούμενη μου εκπομπή, θα μπορούσαν να έχουν ταρταριανή προέλευση και δεν χτίστηκαν ποτέ από τους Κινέζους. Το Συνικό τείχος της Κίνας δεν είναι της Κίνας, είναι της Ταρτάρια. Η εξερεύνηση των συνδέσεων μεταξύ Ταρτάρια και αυτών των αρχιτεκτονικών θαυμάτων προσθέτει ένα επιπλέον μυστήριο στην χαμένη αυτοκρατορία, την οποία προσπαθώ να αναδείξω και να επαναφέρω στην μνήμη των ανθρώπων, καθώς έχει γίνει τεράστια συγκάλυψη της ιστορίας. Και μιας και μιλάμε για συγκάλυψη, οι θεωρίες συνωμοσίας λοιπόν γύρω από τη διαγραφή της Ταρτάρια προτείνουν διάφορα κίνητρα για την απόκρυψη της ύπαρξής της. Ορισμένοι θεωρητικοί ισχυρίζονται ότι η προηγμένη τεχνολογία και η γνώση της Ταρτάρια αποτελούσαν απειλή για τις καθιερωμένες δυνάμεις και ενδεχομένως κάποιες εταιρείες, οδηγώντας σε μια σκόπιμη καταστολή της ιστορίας της. Άλλοι πάλι υποστηρίζουν ότι ήταν μια σκόπιμη πράξη για να ξαναγραφτεί η ιστορία και να ελεγχθεί το αφήγημα. Και συνεχίζουμε με τις εικασίες και τις θεωρίες που υπάρχουν γύρω από την Ταρτάρια. Η διαγραφή της Ταρτάρια από την ιστορία έχει τροφοδοτήσει μια πληθώρα εικασιών και θεωριών. Κάποιοι, δώστε προσοχή, προτείνουν ότι η Ταρτάρια συνδέθηκε με αρχαίους εξωγήινους πολιτισμούς, ενώ άλλοι προτείνουν κρυμμένες υπόγειες πόλεις των Ταρτάριων, το οποίο το υποστηρίζω και εγώ, το πρώτο όχι, γεγονός που με βρίσκει απόλυτα σύμφωνο. Επίσης, δεν γνωρίζουμε μέχρι πού φτάνουν τα γεωγραφικά όρια της γης, άρα και μέχρι πού έφτανε η Ταρτάρια, μιας και όλοι οι χάρτες και οι δορυφορικές εικόνες της NASA πρέπει να είναι πειραγμένες σε μεγαλύτερο ή μικρότερο βαθμό, γνώμη μου, κατά 99%. Εντάξει. Τώρα, συνεχίζουμε. Πριν φτάσω στο έγγραφο της CIA, συνεχίζουμε να σας πω ποια είναι συνοπτικά και περιληπτικά τα στοιχεία που συνθέτουν τον μύθο της Ταρτάρια, που σημαίνει τι ακριβώς παίχτηκε στον μύθο
της Ταρτάρια, που για μένα δεν είναι μύθος, είναι 100% πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Σύνοψη. Παγκόσμιοι κατακλυσμοί συμβαίνουν συνεχώς. Αυτό το ξέρουμε σίγουρα. Και ο τελευταίος μπορεί να ήταν τόσο πρόσφατος, κρατηθείτε, όσο πριν από 120 μέχρι 200 χρόνια, αναδιαμορφώνοντας εντελώς την ιστορία μας. Επαναλαμβάνω, ο τελευταίος κατακλυσμός μπορεί να έγινε πριν από 120 μέχρι και 200 χρόνια, αναδιαμορφώνοντας την ιστορία μας. Κανένας δεν γνωρίζει με απόλυτη σιγουριά πώς έγινε αυτός ο κατακλυσμός και αν ήταν ανθρώπινο αποτέλεσμα, δηλαδή τεχνητός, πώς έγινε. Έγινε μέσω ενός τεράστιου και παγκόσμιου όπλου ή ήταν εντελώς φυσικός. Και αν ήταν φυσικός, πώς είναι δυνατόν να έγινε ταυτόχρονα σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Άρα η δικιά μου η γνώμη, έτσι όπως προκύπτουν αυτές οι θεωρίες και οι εικασίες από τα στοιχεία, είναι ότι δεν μπορεί να συμβεί ένας ταυτόχρονος παγκόσμιος κατακλυσμός που να τα κάνει όλα αυτά σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Εδώ πρέπει να υπήρξε δόλος. Και αν μιλάμε για δόλο, μιλάμε για πόλεμο, αγαπητοί μου τηλεθεατές, κυρίες και κύριοι. Μιλάμε για πόλεμο. Πολέμος. Πολέμησαν κάποιοι με κάποιους. Το αποτέλεσμα ήταν, όπως φαίνεται από τις εικόνες εγκατάλειψης αυτών των κτηρίων στην Αυστραλία, στον Καναδά, στην Ρωσία, στην Ινδία, στην Κίνα, αποτέλεσμα αυτού του πολέμου ήταν να εξαφανιστούν σχεδόν όλοι ταυτόχρονα. Ακούστε, όλοι ταυτόχρονα. Γι' αυτό και είναι η μεγαλύτερη θεωρία συνωμοσίας όλων των εποχών, η Ταρτάρια. Όλοι οι πολιτισμοί εξαφανίστηκαν ταυτόχρονα. Όλοι οι πολιτισμοί ξέχασαν ταυτόχρονα την Ταρτάρια. Την διέγραψαν από τη μνήμη τους. Είναι δυνατόν σε τόσες πολλές περιοχές διάσπαρτες ανά τον κόσμο ξαφνικά να ξεχαστεί αυτή η τέχνη, να ξεχαστεί αυτός ο τύπος κτηρίων, τον οποίον συνάντησα μέχρι και στο Ντίσελντορφ της Γερμανίας, υπάρχει και στη Στουτγκάρδη και έχω φωτογραφίες, θα σας τα δείξω όλα. Κάντε εγγραφή, επαναλαμβάνω, όλα αυτά υπάρχουν. Στουτγκάρδη, Ντίσελντορφ, πήγα Μπρατισλάβα και εκεί τα ίδια. Όπου και να πας. Τώρα θα πάω Βαρκελόνη και εκεί τα ίδια. Μόνο η Ελλάδα δεν έχει. Δεν ξέρω αν είχε και καταστράφηκαν όλα. Δεν ξέρω αν είχε και την πλήρωσε την ύφη η Ελλάδα και δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Δεν το ξέρω. Δεν έχω βρει μέχρι σήμερα κτίρια Ταρτάρια εν Ελλάδη. Έχω βρει κάποια που μοιάζουν, έχω βρει κάποια που πάνε να είναι. Αισθάνεσαι ότι ναι, θα μπορούσε, αλλά σε τελική ανάλυση δεν πείθομαι. Καθώς δεν είναι. Άρα, τι έχει γίνει. Πώς είναι δυνατόν ταυτοχρόνως σε όλο τον κόσμο να ξέχασαν όλοι αυτόν τον μεγάλο πληθυσμό. Έτσι πρέπει να ήταν αυτοί οι άνθρωποι πολλά εκατομμύρια. Πώς ξεχάστηκαν όλοι αυτοί, πώς σβήστηκε η μνήμη τους, πώς εξαφανίστηκαν τα ίχνη τους από όλο τον κόσμο. Πού πήγαν, δηλαδή είναι μια πολύ δύσκολη ερώτηση για να απαντηθεί και αυτός είναι και ο λόγος που πάρα πολλοί φίλοι στο κανάλι με ρωτούσαν και τους έλεγα ότι εδώ και μήνες έχει αλλάξει όλη η κοσμοθεωρία που έχω για τον κόσμο και δεν κοιμόμουν. Πιστέψτε με. Δεν κοιμόμουν 2-3-4 μήνες από την ανησυχία μου και από την αναστάτωση που μου δημιουργήθηκε από το γεγονός ότι κάποιοι κατάφεραν όχι απλά να κρύψουν αλλά να εξαφανίσουν ολόκληρα κομμάτια από την μνήμη της ανθρωπότητας. Άρα το κάναν δόλια και σκόπιμα και δεν το κάναν σε μια μέρα και δεν το κάναν σε τοπική κλίμακα. Το κάνανε, αγαπητοί μου τηλεθεατές, σε παγκόσμια κλίμακα. Ναι,
σε παγκόσμια κλίμακα αφαιρέθηκε η μνήμη. Ναι, σε παγκόσμια κλίμακα έγραψαν μπουρδες στα σχολεία. Ναι, σε παγκόσμια κλίμακα έκαψαν βιβλία. Μόνο έτσι θα μπορούσες να εξαφανίσεις τα ίχνη της Ταρτάρια από τον κόσμο μας. Μόνο έτσι. Διαφορετικά δεν γίνεται. Παντού σε όλο τον κόσμο λοιπόν υπάρχουν κτίρια κάτω από κτίρια. Βλέπε Λονδίνο. Υπάρχουν λοιπόν κτίρια και Ταρτάρια και μη κάτω από κτίρια, τα οποία είναι σκεπασμένα με τόνους λάσπης. Πώς είναι δυνατόν? Και οι ερευνητές τα βγάζουν συνεχώς στη φόρα, γιατί όσο κι αν κάποιοι προσπάθησαν είτε να τα κρύψουν, είτε να τα γκρεμίσουν, είτε να τα βάλουν φωτιά, είτε να τα εξαφανίσουν, σας είχα πει, βρισκόμαστε στο δεύτερο κύμα αφύπνισης και σε λίγο καιρό με την αποκάλυψη που θα κάνω για τον χριστιανισμό, όπου θα πάθετε φρίκι, θα φτάσουμε και στο τρίτο κύμα της θετικής αφύπνισης του καναλιού μας. Γι' αυτό όσοι δεν έχετε δει μέχρι στιγμής θετική ντοπαμίνη, δείτε να μάθετε για να μπείτε στο τρένο της επόμενης αφύπνισης. Έχουμε να πούμε τόσα πολλά όσα δεν φαντάζεστε. Λοιπόν, συνεχίζω. Η ερώτηση της ημέρας. Πάθανε και πάθαμε όλοι οι άνθρωποι μαζί και ξαφνικά παγκόσμια αμνησία? Εδώ είναι. Όποιος μπορέσει να απαντήσει αυτήν την ερώτηση έχει από μένα ό,τι θέλει. Ποιος μπορεί, αγαπητοί μου τηλεθεατές, ποιος μπορεί να απαντήσει αυτήν την τόσο απλή και ταυτόχρονα και συνάμα τόσο δύσκολη ερώτηση? Πάθαμε όλοι οι άνθρωποι ταυτόχρονα αμνησία? Και βλέπω ότι κάποιοι γράφετε γιατί δεν γκρέμισαν τα κτίρια. Γιατί ήταν πάρα πολλά! Πάρα πολλά! Δεν πρόλαβαν. Γι' αυτό ήταν πάρα πολλά τα κτίρια τους σε όλο τον κόσμο. Προσπάθησαν να τα γκρεμίσουν. Προσπάθησαν, τα γκρέμισαν, τα κάψαν. Θα σας δείξω στο μέλλον. Σινσινάτι, Σικάγκο, Σαν Φρανσίσκο. Θα σας τα δείξω. Νέα Υόρκη. Παντού. Σε όλο τον κόσμο. Δεν μπορεί λοιπόν το ανθρώπινο είδος να πάθει ξαφνικά μια παγκόσμια αμνησία. Ξαφνικά από το πουθενά. Να ξέχασαν όλοι ότι υπήρχαν τα κτίρια αυτά. Γιατί λοιπόν? Γιατί σήμερα χτίζουμε μπουρδες. Αγαπητέ μου φίλε, που έκανες την ερώτηση γιατί δεν τα γκρέμισαν όλα. Μία χαρά τα γκρέμισαν. Εδώ τα έχω. Σινσινάτι, Οχάιο, Σικάγκο, Σαν Φρανσίσκο, Σαν Λούις, Φιλαδέλφια, Κάνζας, Νέα Υόρκη. Και αυτά δεν είναι τίποτα. Δεν είναι τίποτα. Αυτά είναι μόνο ένα δείγμα, ένα μικρό δείγμα του τι υπήρχε στην Αμερική. Ένα μικρό δείγμα είναι αυτό του τι υπήρχε στην Αμερική, αλλά και σε όλες τις υπόλοιπες πολιτείες της Αμερικής, αλλά και όλο τον κόσμο, όλη τη γη. Και κάποιοι που γελάτε, κάποιοι που ειρνεύεστε, και ένας που με έγραψε σε ένα σχόλιο η βλακεία είναι αίτητη, θα ήθελα να το αφιερώσω λοιπόν αυτή την εκπομπή και να του πω ναι μεγάλε, έχεις δίκιο. Πάρε λοιπόν τώρα αυτό που πρέπει να πάρεις εσύ ως απάντηση από μένα, γιατί όντως η βλακεία είναι αίτητη και σήμερα την κέρδισα. Και πιστεύω με το παραπάνω την κέρδισα, καθώς αυτά που έχω δείξει εδώ και 55 λεπτά δεν μπορεί κανένας, μα κανένας να βγει και να πει όχι δεν είναι έτσι. Να κάνουμε τώρα. Τι να κάνουμε τώρα? Όλα αυτά συνδέονται κάπως με τους αρχαίους Έλληνες, όχι μόνο με τους Τάταρους. Οι Τάταροι ήταν μια άγρια βάρβαρη φυλή.
Και αν έχετε διαβάσει Ιώσιπο, τι λέει μέσα ο Ιώσιπος? Η πιο εκλεκτή φυλή κάτω από τον ήλιο είναι οι Έλληνες. Όχι βέβαια τα σκουπίδια αυτά που κυκλοφορούν σήμερα έξω, οι αληθινοί, οι γνήσιοι Έλληνες. Όχι αυτά τα σκουπίδια, τα ανεγκέφαλα, τα αμόρφωτα που κυκλοφορούν σήμερα έξω. Επαναλαμβάνω, καθώς δυστυχώς βλέπω κάθε μέρα πόσο έχουν ξεπέσει οι Έλληνες. Και συνεχίζουμε. Θα κάνω μία σύνοψη. Όλα όσα αφηγήθηκα σήμερα πριν φτάσω στο λεγόμενο αποχαρακτηρισμένο έγγραφο της CIA, το οποίο αναφέρεται στην Ταρτάρια, θα ήθελα να συνεχίσω κάνοντας μία σύνοψη των όσων είπαμε σήμερα. 1. Τα αρχιτεκτονικά θαύματα που αποδίδονται στην Ταρτάρια μπορεί να περιέχουν κρυφές γνώσεις προηγμένης τεχνολογίας που κάποιοι σημερινοί επικυρίαρχοι δεν θέλουν να γνωρίζουμε και για λόγους θεραπείας. Δεύτερον, η γνώση και η τεχνολογία της ταρταριανής παύλα ελληνικής αυτοκρατορίας θα μπορούσε να είχε καταπιεστεί ή να είχαν καταπιεστεί για να διατηρηθεί ο έλεγχος στην κοινωνία και φυσικά το τεχνολογικό αφήγημα πολλών και διαφόρων εταιριών, ιδίως οι εταιρείες που ασχολούνται με το πετρέλαιο. Και συνεχίζουμε. 3. Υπάρχει, όπως απέδειξα στις φωτογραφίες, μια παγκόσμια ενοποιημένη αρχιτεκτονική υπογραφή που είναι υπογραφή Ελλήνων, που κανείς δεν ξέρει από ποιους έγιναν πραγματικά και πότε, που σημαίνει τα ονόματα. Πώς λέμε Φιδίας, πώς λέμε Καλλικράτης, πώς λέμε Ικτίνος. Για αυτά όλα τα κτίρια που βλέπετε στον κόσμο που έχουν ελληνική τεχνοτροπία και λένε τα κάνανε οι Κορεάτες, τα κάνανε οι Κινέζοι, τα κάνανε οι Ινδοί, τα κάνανε οι Σκανδιναβοί, τα κάνανε Έλληνες σε χρόνο που έχει σβηστεί και ξεχαστεί από τη μνήμη μας. 4. Η ύπαρξη υπόγειων κατασκευών αμφισβητεί το κυρίαρχο αφήγημα της επίσημης ιστορίας, υποδηλώνοντας έναν εξαιρετικά προηγμένο πολιτισμό που κάποτε άκπασε με γνώση και τεχνολογία πολύ πέρα από την τρέχουσα κατανόησή μας. Γι' αυτό υπάρχουν άπειρες φωτογραφίες και στο διαδίκτυο και βίντεο και στο TikTok που μπορείτε να τα δείτε και φυσικά να τα βρείτε μόνοι σας. 5. Η αποκάλυψη του μυστηρίου της ταρταριανής αυτοκρατορίας θα μπορούσε να είναι το κλειδί για να ξεκλειδώσουμε πλήρως τις δυνατότητες μας ως είδος και να δημιουργήσουμε έναν καλύτερο κόσμο για όλους. Ακούστε. Με περισσότερη δωρεάν ενέργεια για όλους. Πώς σας φαίνεται? Λιγότερους πολέμους για τον ορυκτό πλούτο, τη γεωγραφία και την ενέργεια και φυσικά τις σφαγές των Ιθαγενών, ιδίως και την εκμετάλλευση των Ιθαγενών της Αφρικής, της Ασίας και της Λατινικής Αμερικής, όπου έχουν χώσει τα βρωμόχερά τους τα αρπακτικά της Δύσης. 6. Η CIA παραδέχτηκε, όπως θα δούμε σε λίγο, ότι διέγραψε και ξαναέγραψε την ιστορία της ταρταριανής αυτοκρατορίας, υποδηλώνοντας ότι υπήρχε ένας παγκόσμιος και τεχνολογικά προηγμένος πολιτισμός πριν από το 1800. Πριν από το 1800. Και εδώ ακριβώς είναι που θα ήθελα να σας δείξω λίγο αυτό το έγγραφο της CIA, το πολύκροτο. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Ωραία. Κάθισα σήμερα και το μετέφρασα για να μπορέσουμε να δούμε τι γράφει άραγε αυτό το αποχαρακτηρισμένο έγγραφο της CIA. Αυτό το έγγραφο είναι λίγο παράξενο.
σαν να πάει να πει μία αλήθεια, αλλά σαν να μας το αλλάζει μετά το αφήγημα. Δηλαδή, μου ακούγεται πολύ ωραίο ότι επιβεβαιώνει την θεωρία και την ύπαρξη της Ταρτάρια, αλλά ταυτόχρονα τα βάζει και με τους Ρώσους. Λοιπόν, θα σας μεταφράσω τι λέει. Ξεκινάει και λέει, ας πάρουμε το θέμα της ιστορίας, λέει, ή ας πάρουμε το θέμα της ιστορίας, που μαζί με τη θρησκεία, τη γλώσσα και τη λογοτεχνία αποτελούν τον πυρήνα της πολιτιστικής κληρονομιάς ενός λαού. Δείτε λίγο τι λέει. Και εδώ οι κομμουνιστές παρενέβησαν με ξεδιάντροπο τρόπο. Για παράδειγμα, στις 9 Αυγούστου του 1944, απορώ, έπρεπε να περιμένουν τόσο πολλά χρόνια οι Ρώσοι? Δεν μπορούσαν πιο πριν να σβήσουν τα αρχεία για την Ταρτάρια? Έπρεπε να γίνει αυτό το 1944? Πιο πριν τι έκαναν? Λοιπόν, 9 λοιπόν Αυγούστου του 1944, η Κεντρική Επιτροπή του Κομμουνιστικού Κόμματος, που συνεδρίαζε στη Μόσχα, εξέδωσε μια οδηγία με την οποία διέταξε την Επαρχιακή Επιτροπή της Ταρτάριας του κόμματος να προχωρήσει σε μια επιστημονική αναθεώρηση της ιστορίας της Ταρτάριας. Ακούστε, εδώ είμαστε. Να προχωρήσει σε μια επιστημονική αναθεώρηση της ιστορίας της Ταρτάριας με στόχο την εξάλειψη σοβαρών ελλείψεων και λαθών εθνικιστικού χαρακτήρα που διέπραξαν μεμονωμένοι συγγραφείς και ιστορικοί στην αντιμετώπιση της ταρταριανής ιστορίας. Όπως λοιπόν διαφαίνεται και έχει και συνέχεια, με λίγα λόγια μας λέει εδώ πέρα τώρα τι? Να αλλάξουν το αφήγημα, καθώς προέκυπτε ότι υπήρχε πολύ μεγάλος εθνικισμός από τους Ταρταριανούς. Και συνεχίζει. Με άλλα λόγια, η ιστορία της Ταρτάρια επρόκειτο να ξαναγραφτεί, παρένθεση, ας είμαστε ειλικρινείς, λένε οι Αμερικάνοι της CIA, έπρεπε να παραποιηθεί, προσέξτε, να παραποιηθεί, να εξαλειφθούν οι αναφορές σε μεγάλες, ακούστε, να εξαλειφθούν οι αναφορές σε μεγάλες ρωσικές επιθέσεις και να κρύψουν τα γεγονότα της πραγματικής πορείας των ρωσικών σχέσεων. Άρα μέχρι στιγμής τι μας λέει το έγγραφο? Ότι, πάρτε ελεύθερα και κοινοποιήστε, δεν έχω θέμα, ότι οι Ταρταριανοί ήταν κακοί. Τους συνδέει φυσικά παράλληλα και με τον κομμουνισμό και λέει ότι οι ηγέτες ουσιαστικά της Ταρτάρια ήταν κακοί και είχαν επιτεθεί σε ολόκληρο, έτσι, τον τότε γνωστό κόσμο. Ότι δηλαδή ήταν aggressors, δηλαδή ήταν άκρος ιμπεριαλιστές και επιθετικοί και έκαναν πόλεμο. Και τώρα λέει ήθελαν να εξαλείψουν αυτές τις μεγάλες ρωσικές επιθέσεις και να τις κρύψουν. Πραγματικά εγώ νύπτω χείρας. Γιατί δεν μπορούμε να ξέρουμε τίποτα απολύτως για αυτές τις καταγγελίες που κάνει υποτίθεται η CIA. Να τονίσουμε ότι το έγγραφο αυτό υποτίθεται ότι φτιάχτηκε το 1957 και ότι το 1988 επήλθε σε κατάσταση αποχαρακτηρισμού, που σημαίνει έγινε έγγραφο declassified. Ωραία, σημαίνει αποχαρακτηρίστηκε ως απόρριτο και δόθηκε στο φως της δημοσιότητας 41 χρόνια αφού φτιάχτηκε και έχει και συνέχεια. Λοιπόν, δείτε λίγο τώρα κάτι πολύ παράξενο που γράφει πιο χαμηλά. Σε κάθε μουσουλμανική περιοχή εντός της Εσουσουδού, και εδώ είναι πάρα πολύ, εδώ είναι η άλλη πλευρά, πάλι η πονηρή πλευρά της CIA. Για κάποιον λόγο εμπλέκουν τους μουσουλμάνους. Ξέρουμε πολύ καλά κιόλας ότι είχαν πολλά προβλήματα οι Ρώσοι με τους μουσουλμάνους της Τσετσενίας. Και όχι μόνο, μπορεί και με τους μουσουλμάνους του Νταγκεστάν.
και με άλλους. Δείτε λίγο τι λέει το έγγραφο, πιο αναλυτικά. Σε κάθε μουσουλμανική περιοχή εντός της Εσωσουδού, οι ιστορικοί με εντολή του Κομμουνιστικού Κόμματος έγραψαν ιστορία για να διαστρεβλώσουν τα γεγονότα της Ταρτάρια, ώστε οι Ρώσοι να εμφανίζονται πάντα υπό καλό φως. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο πιάνουν στο στόμα τους και τους μουσουλμάνους της πρώην Εσωσουδού. Περιττό να πούμε ότι οι ιστορίες που παρουσιάζουν αληθινά τα γεγονότα έχουν αποσυρθεί και καταστραφεί, έτσι ώστε η παρούσα και η μελλοντική γενιά των μουσουλμάνων να στερούνται για πάντα την ευκαιρία να μάθουν τα αληθινά γεγονότα του παρελθόντος του έθνους της Ταρτάρια και της Ρωσίας. Με λίγα λόγια, λέει το έγγραφο αυτό ότι για κάποιον λόγο οι Ρώσοι, Communist Party, έβαλαν τους ιστορικούς να ξαναγράψουν την ιστορία και της Ταρτάρια και της Ρωσίας, προκειμένου και να την διαστρεβλώσουν όσον αφορά τον υπόλοιπο κόσμο, αλλά και όσον αφορά τους μουσουλμάνους της Ρωσίας. Γιατί συγκεκριμένα τους μουσουλμάνους της Ρωσίας? Πού κολλάνε οι μουσουλμάνοι με την Grande Tartaria, που όπως φαίνεται δεν έχει καμία σχέση με μουσουλμάνους? Φαίνεται ξεκάθαρα ότι είναι ένας πολιτισμός άκρος επηρεασμένος από την αρχαία Ελλάδα. Άρα, τι παίζεται? Εντυπωσιακό, έτσι. Τώρα, εγώ μένω άφωνος από το έγγραφο αυτό, καθώς αποδεικνύει πέραν πάσης υποψίας ότι πρέπει μάλλον να υπήρχε και να ήταν παγκοσμίως γνωστό το μεγάλο βασίλειο της Ταρτάρια. Άρα, τι ακριβώς παίχτηκε? Και ας πούμε ότι οι Ρώσοι έγραψαν ξανά την ιστορία της Ταρτάρια, δώσαν εντολή σε συγγραφείς δικούς τους αριστερούς κομμουνιστές να ξαναγράψουν την ιστορία. Οι καλοί οι Αμερικάνοι, βλέπετε που το βάζω σε τέτοια. Οι καλοί Αμερικάνοι γιατί δεν κράτησαν καμία απολύτως ανάμνηση της Ταρτάρια? Για ποιο λόγο δεν ενημέρωσαν τον κόσμο καθόλου ότι υπήρξε η Ταρτάρια? Για ποιο λόγο υπήρχε έγγραφο, υποτίθεται, του 1957, το οποίο ήταν χαρακτηρισμένο ως απόρριτο, και για ποιο λόγο το 1998 δόθηκε αυτό στο φως της δημοσιότητας? Γιατί από το 1957 και γιατί μέχρι το 1998? Τι μεσολάβησε λοιπόν ενδιάμεσα όλα αυτά τα χρόνια? Ακούστε γιατί είμαστε τελικά πολύ μικροί. Ξέρετε ποιος ανέλαβε τα ηνία της Ρωσίας κάπου μετά το 98? Oh yes, ο Βλάντιμιρ Πούτιν. Ξέρετε ότι λίγο καιρό μετά ξεκίνησαν οι Τσετσένοι να του κάνουν τους μπόσικους και ζόρια, και λίγο καιρό μετά είχαμε όσα είχαμε στη Ρωσία? Ξέρουμε ότι υπήρχαν 2 με 3 τουλάχιστον πολύ καλές τρομοκρατικές επιθέσεις. Και ξέρουμε, εννοείται, ότι παίχτηκαν εκείνη την περίοδο πάρα πολλά πράγματα στην Ρωσία. Γιατί λοιπόν κανένας δεν τα βγάζει στη φόρα? Γιατί? Θα αναρωτιέστε για ποιο λόγο χτυπιέμαι. Δεν είναι δυνατόν το απόρριτο έγγραφο της CIA για την Ταρτάρια να δόθηκε στο φως της δημοσιότητας ακριβώς την περίοδο που ανέλαβε ο Πούτιν. Γι' αυτό δεν γίνεται. Δεν σας ξυπνάνε λίγο μέσα σας τα διαβόλια ότι κάτι εδώ δεν πάει καλά? Τι προσπαθούν τελικά να κρύψουν? Και τελικά με ποιους πολεμάει ο Βλάντιμιρ Πούτιν? Ποιοι είναι αυτοί οι δοσύλλογοι και εντός της Ρωσίας και εκτός της Ρωσίας που προσπαθούν με μανία και νύχια και δόντια
να καταστρέψουν και τη Ρωσία και το δίκαιο των φτωχών και ηθαγενών λαών και ταυτόχρονα να καταστρέψουν όλη την ιστορία της ανθρωπότητας. Ξέρουμε πολύ καλά ποιοι είναι. Εντάξει, αυτά μάλλον όσον αφορά το έγγραφο, το άκρος εντυπωσιακό έγγραφο της CIA, το οποίο εμένα προσωπικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Γιατί δείχνει ότι όσοι έχουν μυαλό για να σκεφτούν, ας σκεφτούν και ας βγάλουν συμπέρασματα. Όλοι οι υπόλοιποι που μια ζωή ήταν μπούφοι ήρθαν, μπούφοι θα φύγουν. Δεν θα αλλάξει αυτό. Εσύ όμως, αγαπητέ μου τηλεθεατή, μπορείς να επιλέξεις να μην είσαι σαν τους μπούφους. Μπορείς να επιλέξεις να είσαι κάτι άλλο. Μπορείς να επιλέξεις να είσαι πιο μπροστά και στη γνώση και στην αφύπνιση και στην ενημέρωση. Και εδώ είναι που ζητάω και εγώ σαν Γιάννης, σαν θετικός, σε εισαγωγικά πάντα βοήθεια, καθώς μου γεννιούνται πολλά ερωτήματα τα οποία δεν μπορώ όλα να τα απαντήσω, αλλά είναι πολύ εντυπωσιακά. Για παράδειγμα, πώς γίνεται με το που ανέλαβε ο Πούτιν το 98, εκεί μέσα έγινε η ανάληψη της εξουσίας, να αποχαρακτηρίζεται για πρώτη φορά έγγραφο της CIA για την Ταρτάρια, για την οποία τόσα χρόνια κρύβανε με νύχια και με δόντια και οι Αμερικάνοι. Μάλλον είδαν τα σκούρα. Γι' αυτό το αποχαρακτήρισαν. Γι' αυτό το άφησαν να διαρρεύσει. Γιατί μάλλον είδαν και βρήκαν τα σκούρα. Πόσο μάλλον τώρα που, όπως είδαμε και στο χθεσινό μου το βίντεο, δείτε το όσοι δεν το έχετε δει. Βασικά δείτε τα τελευταία 2-3 βίντεο που ήταν live, καθώς όλα συνδέονται μεταξύ τους. Ιδιαίτερα τα ρωσικά πυρηνικά που πλέον θα υπάρχουν και στο διάστημα. Εκεί να δούμε τώρα τι έχει να γίνει. Πάμε λοιπόν εν κατακλείδη. Οι Ταταριανοί πιστεύετε ότι γνώριζαν, τελευταίο σήμερα μπόνους και δωράκι για όσους έκατσαν μέχρι το τέλος, γιατί πάντα να ξέρετε, πάντα τα καλά τα κρατάω και τα αφήνω για το τέλος. Για ποιους? Για αυτούς που είναι πιστοί και αντέχουν τον Γιάννη 1 ώρα και 12 λεπτά. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά όσοι έχετε αντέξει μέχρι στιγμής. Οπότε πάμε να δώσουμε σήμερα το κερασάκι στην τούρτα. Έχει ξεραθεί ο λαιμός μου. Πιστεύετε λοιπόν ότι οι Ταταριανοί γνώριζαν πώς να συλλέγουν δωρεάν ενέργεια από το μαγνητικό πεδίο της γης ή τον αιθέρα της γης, χρησιμοποιώντας απλούς χάλκινους πυλώνες ως αγωγούς ενέργειας και κεραίες, καθώς επίσης και quartz, το έχω δει αυτό, το ελβετικό, ενώ αρχίζει να γίνεται πλέον αποδεκτό το σενάριο ότι υπήρχαν πριν από 130 μέχρι 200 χρόνια τουλάχιστον αερόπλια τα οποία μετέφεραν τον κόσμο σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης μας και όχι μόνο. Πόσες άλλες τεχνολογίες έχουν αποκρύψει, πόσα άλλα γεγονότα έσβησαν, ποιοι κρύβονται από πίσω, γράψτε μου στα σχόλια μετά. Ήταν καλοί ή κακοί οι Ταταριανοί, τι πιστεύετε, γιατί δεν επέζησε ούτε ένα βιβλίο που να μιλάει για αυτήν την μεγάλη αυτοκρατορία που πήγε σε όλο τον κόσμο. Τα κτίρια τους ανά τον κόσμο ήταν προφανώς τόσα πολλά που δεν πρόλαβαν οι δυτικοί να τα εξαφανίσουν, ενώ τώρα τα καπηλεύονται, τα κάνουν ξενοδοχεία, τα κάνουν μπαρ, τα κάνουν πολυκαταστήματα, τα κάνουν σούπερ μάρκετ, τα κάνουν παλάτια, τα κάνουν κάστρα. Όλοι αυτοί οι κλέφτες της Δύσης, κλέφτες είναι. Τα σπίτια αυτά ανήκαν σε άλλους, δεν είναι δικά τους. Ενώ εικάζεται ότι οι Ταταριανοί διέθεταν και κάποιο είδος τραμ, καθώς και θεραπευτικές καμπάνες, απομίμηση των οποίων αποτελούν οι σημερινές καμπάνες στις εκκλησίες. Πολλά από τα κτίρια των Ταταριανών έγιναν εκκλησίες από τους χριστιανούς
όχι που δεν θα γίνονταν, όχι που δεν θα προλάβαιναν οι χριστιανοί να βάλουν και εκεί το χεράκι τους. Εννοείται πως το βάλαν και εκεί το χεράκι τους, και μάλιστα εικάζεται ότι μετά από τους 2 παγκόσμιους πολέμους που συγκλώνησαν την ανθρωπότητα, καταστράφηκαν ίσως κάποιοι λένε για 150.000 καμπάνες. Ας πούμε ότι το νούμερο των κατεστραμμένων καμπανών ξεπέρασε τα 6 ψηφία, εξαψήφιο αριθμό. Μπορούμε να πούμε από 150 μέχρι και 500.000. Άρα αυτοί που το κάνανε, που κατέστρεφαν αυτήν την τεχνολογία της Ταρτάρια, το κάνανε συγκεκριμένα, ξέρανε. Και αναφέρομαι και στον δίθεν παγκόσμιο πρώτο πόλεμο, Μούφες, και στον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο της Γερμανίας, που έγινε ανάμεσα σε Γερμανία, Ιταλία, Βουλγαρία, Ιαπωνία, αυτές οι δυνάμεις και όλοι οι υπόλοιποι. Γιατί λοιπόν τότε να γίνει στοχευμένη καταστροφή? Άρα αυτοί οι πόλεμοι, το οποίο ανέλησα και στην προηγούμενη εκπομπή, άρα αυτοί οι πόλεμοι έγιναν με στόχο, όπως και όλοι οι πόλεμοι, και Μέση Ανατολή και Ασία, έγιναν με σκοπό σιγά σιγά την εξαφάνιση αυτής της τεχνολογίας και αυτών των αποδεικτικών στοιχείων που έδειχναν ότι η ανθρωπότητα είχε έναν άλλο πολιτισμό ανάμεσα στον Μεσαίωνα και την σύγχρονη εποχή. Έχουν λοιπόν καταφέρει να πείσουν τα πρόβατα και το πίμνιο ότι υπήρχε αρχαία Ελλάδα, κλασική εποχή, σωστά μέχρι εδώ, Βυζάντιο, Μεσαίωνας, σύγχρονη εποχή. Όχι, ενδιάμεσα στον Μεσαίωνα, αν υπήρξε, προσέξτε καλά, αν υπήρξε, προσέξτε καλά, αν υπήρξε ο Μεσαίωνας, τι λέω τώρα, αν υπήρξε ο Μεσαίωνας, ο Θεός θα με βγάλει ψεύτη. Θα το δούμε και αυτό στο μέλλον. Κάντε εγγραφή. Αν λοιπόν υπήρξε Μεσαίωνας και σύγχρονη εποχή, ενδιάμεσα παρεμβάλλεται μία ολόκληρη περίοδος. Αυτά τα κτίρια δεν έγιναν σε μια δεκαετία. Μία ολόκληρη περίοδος 200, 300, 400 ετών, όπου υπήρχε μία τεράστια αυτοκρατορία υπερπολιτισμού και την εξαφάνισαν όλοι και δεν άφησαν ούτε έναν να μιλήσει για αυτήν ποτέ ξανά. Το διανοείστε? Είναι απίθανο. Δεν υπάρχει. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, κυρίες και κύριοι, δεν υπάρχει αυτό που έχει γίνει. Μιλάμε για την απόλυτη 100% θανάτωση οποιουδήποτε γνώριζε το μυστικό της Ταρτάρια ή όποιος τολμούσε να πει έστω και κουβέντα για αυτόν τον πολιτισμό. Γι' αυτό ακριβώς και έγιναν όλοι αυτοί οι πόλεμοι. Όλοι αυτοί οι πόλεμοι που είδαμε να συγκλονίζουν την ανθρωπότητα. Και γι' αυτό και συνεχίζουν να συμβαίνουν μέχρι και σήμερα οι πόλεμοι. Δεν θα αλλάξει ποτέ αυτό το πράγμα. Σας το εγγυώμαι. Μέχρι να σβήσουν κάθε ίχνος. Ήδη στο Ντίσελντορφ που είχα πάει και θα ξαναπάω και θα κάνω βίντεο ειδικά αφιερωμένο, γιατί έχω τραβήξει φωτογραφίες και έχω πιάσει με το μάτι μου μέσα στην πόλη του Ντίσελντορφ έχουν κρυμμένα κτίρια Ταρτάρια. Μέσα στην πόλη, μέσα σε αυτά τα γυάλινα, τα βρωμοκτήριά τους των Γερμανών και της Δύσης υπάρχουν κρυμμένα κτίρια, τα οποία είναι από αυτήν την εποχή. Περιμένετε εκείνη την εκπομπή. Όταν θα την κάνω θα μείνετε με το στόμα ανοιχτό, γιατί θα πάθετε πλάκα με το μέγεθος
της συγκάλυψης που έχουν κάνει. Να δείτε εκεί τι παίζει. Στο Ντίσελντορφ. Να δείτε τι έχουν κάνει στην πόλη μου, στο Χάγκεν. Και εκεί το ίδιο. Και εκεί το ίδιο. Την αρχαία περιοχή που ήταν γεμάτη με σπίτια ταρτάρια, βάλανε μέσα ένα σωρό βρώμικης καταγωγής πληθυσμούς. Δεν θέλω τώρα να πω τίποτα, με πουν και ρατσιστή. Έχουν βάλει ένα σωρό βρώμικης καταγωγής, υπανάπτυκτης καταγωγής πληθυσμούς, για να μπορέσουν τα κτίρια αυτά να τα βρωμίσουν από η καλύτερη περιοχή του Χάγκεν, το Βέριγχαουζεν, έγινε η χειρότερη περιοχή, υποβαθμίστηκε στο μέγιστο. Σας θυμίζει κάτι? Ομόνια, Κυψέλη, Αθήνα. Ωραία. Και μαντέψτε, στο κέντρο της πόλης, το οποίο είναι το σύγχρονο κέντρο της πόλης, όπου ζουν οι avant-garde της Γερμανίας, δεν υπάρχει ούτε ένα κτίριο ταρτάρια. Είναι όλα αυτά τα σιχαμερά τα κουτιά. Σε ολόκληρη την πόλη μου στο Χάγκεν, όπου θα κάνω ειδικό αφιέρωμα, επαναλαμβάνω, είναι να χτυπιέσαι. Υπάρχουν στην παλιά υποβαθμισμένη περιοχή κτίρια, πανέμορφα κτίρια, ατελείωτης ομορφιάς, ταρτάρια, ελληνικού στυλ, και στην σύγχρονη πόλη δεν υπάρχει ούτε ένα για δείγμα. Είναι όλα αυτά τα βρωμόσπιτα, τα τουβλόσπιτα, τα γυαλόσπιτα, τα οποία έχουν χτιστεί πολλούς αιώνες αργότερα. Και όπως σας είπα και πριν, για να υποβαθμίσουν την παραδοσιακή γειτονιά της εκεί ταρτάρια, έβαλαν οι Γερμανοί ένα σωρό υπανάπτυκτες ράτσες και έστειλαν εκεί όλους τους πένα, όλους τους πότες, όλους τους αλκοολικούς, οι οποίοι τρέφονται και ζουν τζάμπα από το γερμανικό το κράτος, προκειμένου να διαλύσουν και να υπονομεύσουν αυτήν την τόσο όμορφη αρχαία περιοχή, η οποία είναι γεμάτη με σκαλιστά, γλυπτά και αγάλματα έξω από τα σπίτια. Πού? Η πιο υποβαθμισμένη περιοχή του Χάγκεν, το Χάγκεν Βέριγχαουζεν, αν το πιστεύετε. Να περιμένετε λοιπόν εκείνη την εκπομπή, η οποία πραγματικά θα είναι άκρως εντυπωσιακή. Και για το Χάγκεν και για το Ντίσελντορφ, και οπουδήποτε πηγαίνω συνεχώς θα ανεβάζω για αυτήν την τεράστια παγκόσμια συγκάλυψη που έχει γίνει κατά της Ελλάδας και της ανθρωπότητας. Οπότε οπωσδήποτε σήμερα να κάνουμε όλοι like σε αυτήν την εκπομπή, να την κοινοποιήσετε σε όσο το δυνατόν πιο πολλούς ανθρώπους που πιστεύετε ότι λίγο το μυαλό τους σκαμπάζει και θα καταλάβουν τον θετικό, και να κάνετε φυσικά εγγραφή όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, και να συνεχίσετε να παρακολουθείτε και άλλα άκρως συναρπαστικά βίντεο στο κανάλι. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο το βράδυ στις 22:30. Περιμένω πώς και πώς να μου γράψετε τα σχόλια σας για αυτήν την εκπομπή, και ευχαριστώ πολύ όλους εσάς για τον χρόνο που διαθέσατε. Ένα όμορφο βράδυ από την Θεσσαλονίκη μας. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.